γυναίκες και μαζί μας έχουμε τον κύριο Βασίλη Γιαρεντζίδη με τη Σκοτεινή Χήμερα, το βιβλίο που έχει γράψει ο ίδιος και φυσικά και κάποια από τα έργα που σχετίζονται και πάρα πολύ με το βιβλίο του. Θα μας μιλήσει ο ίδιος και για τα έργα και για το βιβλίο. Κύριε Γιαρεντζίδη, πείτε μας. Ναι, καλή σας ημέρα. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω την διοργανώτρια της έκθεσης, την κυρία Κουβεδάρου, για την ευκαιρία που δίνει σε όλους εμάς τους καλλιτέχνες και προσωπικά σε μένα, τόσο να εκθέσω τα έργα μου, όσο και να παραθέσω το νέο μου αστυνομικό μυθιστόρημα, το οποίο έχει τον τίτλο Σκοτεινή Χήμερα και το οποίο σχετίζεται και με τα έργα και με το αντικείμενο της έκθεσης. Θα πω δύο λόγια για το βιβλίο μου, πολύ περιληπτικά. Η Σκοτεινή Χήμερα ήδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Πηγή. Είναι ένα σκληρό αστυνομικό μυθιστόρημα με στοιχεία παραφυσικού και με παραδοχές της παραψυχολογίας και εντάχει, χωρίς να αποκαλύψω την πλοκή, αναφέρεται στον πολύχρονο εγκλισμό μιας κοπέλας σε ένα υπόγειο από την ίδια της την οικογένεια. Το βιβλίο μου έχει εμπνευστεί τόσο από την υπόθεση, από τη γνωστή υπόθεση στο Κοσταλέξη το 1978, το οποίο και εκεί είχαμε την πραγματική αιχμαλωσία για πάρα πολλά χρόνια μιας νέας γυναίκας από την ίδια της την οικογένεια, λόγω των ψυχικών ιδιαιτεροτήτων τις οποίες παρουσίαζε. Και η δεύτερη έμπνευσή μου είναι από το υπαρκτό έρημο χωριό των Σκοτεινών Πιερίας, τη λεγόμενη Μόρλα, για την οποία υπάρχουν πάρα πολλές παραδοχές για παραφυσικά φαινόμενα, στοιχειώματα και άλλα αντικείμενα τα οποία έχουν κεντρήσει το ενδιαφέρον των ερευνητών του παραφυσικού. Τώρα, το βιβλίο μου, όπως βλέπετε, σχετίζεται καταφανέστατα με τα έργα μου. Είναι έργα τα οποία θέλω να δείξω περισσότερο την απομόνωση μιας γυναίκας από την ίδια της την οικογένεια, την ομηρία της τόσο πραγματική όσο και ψυχική μέσα σε δυσάρεστες καταστάσεις καταπίεσης, σχετίζεται με την ενδοοικογενειακή βία και θα ήθελα να δείξω και κάτι που πραγματεύεται στο βιβλίο μου, είναι ο μη σύνομος χειρισμός κάποιων ανθρώπων από τις ίδιες τους τις οικογένειες, ανθρώπων ιδίως γυναικών και μικρών παιδιών, τα οποία παρουσιάζουν κάποια ιδιαίτερα ψυχικά προβλήματα και οι ίδιες τους οικογένειες, αντί να απευθυνθούν σε κάποιες ιδιωτικές ή δημόσιες δομές για να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα, προτιμούν να κρατούν παράνομα και να φυλακίζουν τους ανθρώπους αυτούς με τις ιδιαιτερότητες αυτές, να τους απομονώνουν από την κοινωνία και στην ουσία να κρύβουν το πρόβλημα κάτω από ένα χαλί, ας μπορούσαμε να πούμε. Όπως βλέπετε, όλα μου τα έργα σχετίζονται με την αιχμαλωσία μιας γυναίκας, με την καταπίεσή της, με την ψυχική και την πραγματική της απομόνωση και ιδίως το τελευταίο μου έργο δείχνει την προσπάθειά της και την ελπίδα της να διαφύγει και να αποκτήσει την ελευθερία της. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και εδώ βλέπουμε, σαν τρισδιάστατα είναι έτσι, πως τα έχετε κάνει με αυτά τα υλικά και την τεχνική που χρησιμοποιείτε. Είναι η δική μου τεχνική αυτή που χρησιμοποιώ στα περισσότερα μου έργα. Ζωγραφίζω σε καμβά με λάδι, αλλά χρησιμοποιώ γύψινα και ακριλικά, τα οποία προεξέχουν το καμβά και προσπαθώ να δώσω μία αίσθηση τρισδιάστατη, να επεκτείνω την προοπτική και το βάθος πεδίου στο μάτι του θεατή. Μάλιστα. Κύριε Γιαρεντζίδη, εγώ θα πω το εξής, ότι όταν είχατε τα εγγένεια, εγώ πήρα και ευχαριστώ και για την αφιέρωση στο βιβλίο σας. Έχω αρχίσει να διαβάζω το βιβλίο σας και δεν μπορώ να σταματήσω. Είναι τόσο ενδιαφέρον και πραγματικά θα έλεγα και εγώ στον κόσμο ότι αξίζει να αγοράσει ένα από τα βιβλία σας και να το διαβάσει. Δεν νομίζω ότι θα μπορεί ούτε κανείς να σταματήσει να το διαβάσει, τόσο ωραίο που είναι και πολύ καλογραμμένο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και καλή επιτυχία σε όλα και στη ζωγραφική σας και τώρα και στη συγγραφική σας δουλειά. Ευχαριστούμε και πάλι για τη συμμετοχή και χαιρόμαστε πάντα να σας έχουμε μαζί μας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ.